Οι φαρμακοποιοί λένε ότι αν ως την πρωτοχρονιά δεν έχουν εξοφληθεί, θα σταματήσουν να δίνουν με πίστοση φάρμακα στους ασφαλισμένους όλων των ταμείων. Τελικά πάλι από την τσέπη μας τα πληρώνουμε και όταν μετά από 6 μήνες, 1 χρόνο, 2 χρόνια δεν ξέρουμε πότε θα πάρουμε πίσω χρήματα. Αναστάτωση και ταλαιπωρία περιμένει χιλιάδες ασφαλισμένους, καθώς οι φαρμακοποιοί προειδοποιούν ότι εάν τα ασφαλιστικά ταμεία δεν πληρώσουν τα χρέη τους, θα κόψουν τα φάρμακα με πίστοση από τις αρχές του νέου χρόνου. Αποτέλεσμα, για άλλη μια φορά, συνταξιούχοι και εργαζόμενοι θα κληθούν να πληρώσουν το μάρμαρο. Εμείς όμως καταβάλουμε κανονικά καθημερινά τις εισφορές μας για να έχουμε αυτή την υγειονομική περίθαλψη και δεν δεχόμεθα πλέον να υφιστάμεθα αυτήν την ταλαιπωρία και την αφέμαξη της πενιχρής μας σύνταξης πληρώνοντας γιατρούς και φαρμακοποιούς. Αίσθηση προκαλεί η απόφαση των φαρμακοποιών που απειλούν να κόψουν την πίστοση ακόμη και στους ασφαλισμένους των ταμείων που δεν χρωστούν. Οι φαρμακοποιοί επικαλούνται τα χρέη των ασφαλιστικών ταμείων που, όπως λένε, αγγίζουν τα 300 εκατομμύρια ευρώ, αλλά και την αλλαγή στάση των φαρμακαποθηκών που ζητούν να πληρώνουν τις μετρητής. Οδηγούμεθα στην λύση να σταματήσουμε σε όλα τα ασφαλιστικά ταμεία την πίστοση, διότι δεν μπορούμε να πιστώσουμε ούτε και αυτά τα φαρμακεία που πληρώνουν εντός 45 ημερών. Δεν μπορώ να καταλάβω με ποια λογική η κοινωνική ασφάλιση πρέπει να ζει σταθερά κάτω από την απειλή της περικοπής των φαρμάκων στους ασφαλισμένους της, όταν έχει ήδη καταβάλει στα φαρμακεία, στην ιδιωτική δηλαδή αγορά, πάνω από 3 δισεκατομμύρια, 700 εκατομμύρια ευρώ. Νομίζω ότι πρέπει επιτέλους να επικρατήσει η κοινή λογική. Οι φαρμακοποιοί έχουν αποφασίσει 24ωρη απεργία για την ερχόμενη Τετάρτη, ζητώντας την αποπληρωμή των χρεών των ταμείων, ενώ υποστηρίζουν ότι δεκάδες συνάδελφοί τους βρίσκονται αντιμέτωποι με κατασχετήρια. Εμείς έχουμε πληρώσει τα φάρμακα των ασφαλισμένων για πάρα πολλούς μήνες, χωρίς να τα έχουν πληρωθεί. Αντίθετα, έχοντας πληρώσει όχι μόνο το ΦΠΑ, αλλά και όλους τους άλλους φόρους που αναλογούν για τις πωλήσεις αυτών των φαρμάκων. Πάμε ξανά στο Σωτήρη Θανέζη και στη Διεθνή Επικαιρότητα με πρώτο σταθμό και σήμερα. Σωτήρη, τη Ρωσία, το θερμόμετρο είναι στο κόκκινο στη χώρα 24 ώρες μετά τις πρωτοφανείς διαδηλώσεις σε 50 πόλεις με καταγγελίες κατά Πούτιν για νοθεία και έτοιμα για επανάληψη των εκλογών. Υπήρξε παρέμβαση του Προέδρου Μετβέντεφ, ο οποίος απάντησε μέσα από την σελίδα